Εδώ είσαι, αδερφέ μου. Εδώ είμαι, φίλε μου, καλέ μου. Εδώ είσαι, καμάρι της πόλης μας. Επόμενε δήμαρχε, εδώ είσαι. Όχι, δεν δήμαρχος, δεν μας ενδιαφέρει αυτά. Μακελιό γίνεται, ξέρεις. Ποιος θα κατέβει δήμαρχος. Γίνεται χαμός αυτό. Όχι, δεν είναι δημοκρατία. Ψάχνει, ένας ψάχνει, άλλος ψάχνει. Ο Κουτάρης το σκέφτεται, θα κατέβει, δεν κατέβει. Ο Κουτάρης, εντάξει, είναι και όλη τη ζωή μπροστά του την έχει. Μπορεί να κάνει. Μα νέος άνθρωπος, πάνε στη δικτύα αυτός. Δεν κακό. Τι, ο Τσίπρας, θυμάσαι όταν ξεκίνησε. 0,01 και έβγαινε και μιλούσε για δήμαρχος. Ναι. Φλαπ, γεια σας, τα φιλιά μου. 18% πήρε πρώτες εκλογές στην Αθήνα. Που ήταν νούμερο, ΣΥΡΙΖΑ δεν υπήρχε τότε. Ναι, αλλά ήταν, είναι απίστευτος με το λόγο, το έχουμε ξαναπεί. Ναι, είναι, το έχει, είναι χαρισματικός. Ναι, το έχει, το έχει. Στην πράξη έχει ένα θεματάκι και αυτό, ναι, εντάξει. Αλλά... Τι ωραία, σε λέει τα ναι, όχι. Τέλεια. Ναι, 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 ναι. Τέλεια. Ναι. Τέλος πάντων, αφήνουμε τον Τσίπρα. Ναι. Πρέπει να μπούμε στην ουσία σήμερα, γιατί σήμερα έχουμε ωραίο γεγονός. Ένα... Πολύ όμορφο παιχνίδι. Έχει ένα παιδί 5 χρόνια να τον πάρει να ζήσει για πρώτη φορά την εμπειρία. 8 θα έχω μαζί μου, μια φίλη. Ένα γιο μια φίλη μου. Άρα δεν έχει ξαναζήσει, δεν θυμάται. Όχι, όχι. Δεν θυμάται. Όχι. Θα γίνει ένα σωστό παοξάκι σήμερα. Θα δει την γιορτούλα, την όμορφη, τη σεμνή τελετή. Ναι. Γιατί θέλω να αναφερθούμε σε αυτό το μάτς. 4,5 χρόνια η πόλη έχει να το δεχτεί στην αγκαλιά τη. Ναι, γεγονός. Είναι ιστορία τη πόλη. Ναι, μπορεί να ξαναπεράσουμε τα άλλα 4,5. Ναι. Δεν το ξέρει αυτό κανένα. Έτσι. Βάζει το χέρι στη φωτιά. Όχι, ποτέ. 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 Mm-hmm. Θεωρώ ότι θα γίνει ένα μάτς αντάξιο των προσδοκιών. Mm-hmm. Χαοτική διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων. Εντάξει, δεν θα παίξει και με βασική δεκάδα. Όχι, θα παίξει το δικό σου. Την δεκάδα, ναι, παίζουμε δεκάδα. Παίζουμε δεκάδα και θα κλαίμε έναν του παίκτε. Γρήγορα. Μεταγραφή 2 εκατομμυρίων ευρώ. Κάθεται στον πάγκο και περιμένει την ευκαιρία του να αποδείξει τα πάντα. Έτσι. Νιώθει πολύ. Όλοι θέλουν να παίζουν, το ξέρει αυτό. Δεξιμπάκ. Έτσι. Με νεμενιό τη Σταρ. Ο Κίτσιου. Ναι. Θέλει να παίξει το παιδί μετά από 2 χρόνια απουσίας. Mm. Έτσι. Θέλει να δείξει ότι έχει θέση στο ρόστερ. Ακριβώς. Αριστερά, Αλίν Τόσκα. Τόσκα. Ρουμάνος παίχτης, στιβαρός, σοβαρός, ουσιαστικός. Πριμέρα, καμπιονάτο έπαιξε. Απ' όλα, απ' όλα, ναι. Ναι. Ευγένιος Χατσερίδης. Εντάξει, εκεί δεν περιμένουμε πάρα πολλά. Γιατί, ναι, γιατί του λείπει ένα κεντρικό θέμα και ένα ψηλό προβληματάκι. Mm-hmm. Αλλά για πάω Κάρης είναι μάνα. Πανεύκολο μάτι. Δηλαδή θα πάρω το φύγιο άλλο. Θα... Ελέγχει, ελέγχει. Θα του κοπεί και επειδή έχει 2 μέτρα είναι ο άνθρωπο, μπορεί να βοηθήσει και σε άλλα μάτ. Mm. Μια χαρούλα είναι. Ωραία. Δίπλα του το καμάρι τη Ανδαλουσία. Ο Χουάν Άρχελ Κρέσπο. Τι να λέμε. Βασικό και αναντικατάστατο. 1,5 χρόνο τώρα. Με τεράστια προσφορά. Ο ταπεινό παύλα εργάτη παύλα. Πώς το λένε, φιναλίστ Europa League, Ευγέν Σάχοφ, είναι ο ένας κεντρικός μέσος. Που κάνει 8 γκολ τη χρονιά για πλάκα. Ναι, και σήμερα σημειώσει ότι θα σκοράρει κιόλας. Ναι, το είναι μέσα στα υπόψη μας. Ναι. Δίπλα του το καμάρι της Σουηδίας, ο άνδρας της Νίνα Βέρμπλουμ. Ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να δώσει σήμερα τις εξετάσεις απέναντι στο κοινό και να δικαιολογήσει, να ξεκινάει να δικαιολογεί μέρος των χρημάτων τα οποία έχουν δαπανηθεί για αυτόν. Βεβαίως. Μπροστά του. Ένας που έχει επίγνωση από τέτοια παιχνίδια, παρότι είναι νεαρός σε ηλικία τότε, ο Δημήτρης Πέλκας. Ο Πέλκας για μένα δεν είναι ούτε ταλαντούχος ούτε τίποτα. Ναι. Είναι ένας έτοιμος ποδοσφαιριστής. Ο οποίος ζει και τα πάω κάρις, τα ξέρει, γιατί αυτό το μάτς, φίλε μου, ανεξάρτητα τα ενδεκάδε που θα συνεχίζει να πεις, έτσι πάντα μένουν στην ιστορία. Δεν υπάρχουν αδιάφορα μάτς. Ναι. Και πόσο μάλλον για τον προπονητή, το σοβαρό το δικό μας, που τα κοιτάει όλα τα μάτς όπως πρέπει. Δεξιά, το καμάρι του Πόρτο Αλέγκρε, ο Λέο Ζαμπά. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Ζαμπά εμένα σε προσωπικό επίπεδο. Έχει αυτό το winger, παίρνει την μπάλα και ορμάει πάνω στον αντίπαλο. Ναι, είναι και δυνατός. Είναι δυνατός, βάβο, έχει καλά πατήματα, βλέπει εστία. Έτσι. Δεν την πετυχαίνει συνήθως. Τη βλέπει την εστία, είναι μια χαρά. Ναι. Και εγώ βλέπω ότι κοιτάει και την μπάσα. Όταν έρχεται στη θέση από δεξιά ή από αριστερά, όταν μπαίνει και συγκλίνει κατά μέσα, έχει το νου του και στην μπάσα. Να κάνει την ασίστ, να την κόψει. Ναι. Αριστερά, ο αγαπημένος ο ποδοσφαιριστής, το πρότυπο χαφ. Το καμάρι του Μαρόκο, ο Μάρελ Καντουρί. Αυτό είναι η αδυναμία μου. Ναι. Αυτό είναι η αδυναμία μου, ναι. Είναι, θεωρώ, ο τρίτος ποιοτικότερος παίκτης του ΠΑΟΚ, μετά τους Βιερίνια και Μάτος. Mm. Θεωρώ ότι είναι σε ποιότητα ο Ελ Καντουρί. Mm-hmm. Όλες οι επαφές του, η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι είναι πάρα πολύ καλές. Και όλες δημιουργικές. Εγώ συχαίνω με τους ποδοσφαιριστές που παίζουν την μπάλα δίπλα τους. Παίζουν λίγο στην κορυφή, να σα πω ποιο έπαιζε την μπάλα δίπλα του και τον έδειξα μόνο μου από την Τούμπα. Και στην κορυφή τη επίθεση, ο άνθρωπο που χλεβάστηκε όταν αποκτήθηκε, ο Έλληνα διεθνή καμάρι τη Κρήτη, με παρουσία στο ρώσικο και βελγικό πρωτάθλημα. Εντάξει. Πάρα πολύ καλό ποδοσφαιριστή είναι ο Νίκο Οκαρέλη. Ναι. Θα πάρει πολλά περισσότερα, θα δώσει πολλά περισσότερα στον ΠΑΟΚ από αυτά που θα πάρει.
Εγώ το έχω λίγο ισοσκελισμένο αυτό. Εγώ το πιστεύω. Αυτή είναι μια σχέση win-win. Δηλαδή. Αυτό είναι ακόμα καλύτερο έτσι που το τοποθετεί. Έτσι που το ναι. Ωραία, αυτή είναι η ενδεκάδα μας. Πάρα πολύ καλή ενδεκάδα. Πάρα πολύ καλή ενδεκάδα. Και θεωρητικά μόνο ο Κρέσπο, ο Καντουρί και ο Πέλκας είναι παίκτες ενδεκάδας. Ναι, εγώ σε αυτή σου λέω ότι διαφωνώ σε αυτό ότι δεν είναι. Ο Πάοκ έχει 16-17 παίκτες. Αυτό σου λέω εγώ. Μου, ναι. Αν το πάμε με την παλιά, την πεπατημένη. Που τότε που παίζαμε 30 παιχνίδια τη σεζόν και αυτοί που παίζανε βγαίνανε μόνο νεκροί από τον αγωνιστικό χώρο. Εντάξει, εγώ όταν ήμουν μικρός νόμιζα ότι ο Γούναβης και ο Σιφίδης θα παίζουν μέχρι να πεθάνω. Νόμιζα ότι είναι η μόνιμη αυτή η δεξί μπακώνες και πιστεύω άλλος. Οι καουμπόιδες ζούσαν το 1970. Ναι, τόσο, και αυτό, εντάξει, τους είχες φέρει κοντά σου. Δεν τους είχα φέρει κοντά σου. Ναι, να τους βλέπεις. Τέτοια κολλήματα. Εντάξει, συμβαίνει αυτό. Ναι. Με την παλιά λογική έχεις τρεις βασικούς. Με την σημερινή λογική έχεις 12 εκατομμύρια μέσα. Ναι, εντάξει. Όχι, πολλά είπα. Πολλά είπα. Έβαλα και την εφορία. Έχεις 8 εκατομμύρια μέσα. Ξέρουμε ότι τα χρήματα δεν παίζουν ποδόσφαιρο, αλλά εγώ θεωρώ, για να κλείσω το θέμα για να είμαι περιεκτικός, ότι το μάτς μεταξύ ΠΑΟΚ και Άρη έτσι, είναι χαοτική διαφορά αυτή τη στιγμή των δύο ομάδων σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα επίπεδα, και οι στοιχηματικές εταιρείες όπως η Goldbet, αυτή η κορυφαία στοιχηματική, που είχε κάνει το λάθος δίνοντας 1,54 ξεκινώντας, βγάζοντας δηλαδή για πρώτη φορά τα προγνωστικά της. Σήμερα ήρθε στα ίσια της. Φαίνεται ήρθαν οι άνθρωποι και κάτι κάνανε. Και ήρθε το ποσοστό. Μπορεί να έρθει ένα κύμα εκατομμυρίων προς τους λογαριασμούς της. Στο 1,37, το οποίο είναι κάτι λογικό. Εσύ το, εκεί το 1,37-1,40, εκεί το έχεις το παιχνίδι. Εγώ το έπαιξα με το που βγήκε. Κοίταξε στη ζωή, στάβα να δούμε και τα διδάγματα ενδιάμεσα. Ψάχνουμε το λάθος. Παίζεις χαρτιά παράδειγμα. Έτσι. Είναι κάποια μπαλαντέρ. Και παίρνει ο άλλος και τον πετάει. Είναι η ντάμα μπαλαντέρ και την πετάει κάτω. Αχ, λέει, έκανα λάθος. Δεν πειράζει, αδερφάκι μου. Την άλλη φορά. Κρίμα. Ναι. Κρίμα που έκανες λάθος. Ναι. Δηλαδή, παίζεις για το λάθος. Ναι. Δεν το είδα, δεν πρόσεξα. Πρέπει να είσαι εκεί, στο στόχο σου. Συγκεκριμένος. Κατάλαβες. Μπράβο, να το μαθαίνουμε αυτό. Όχι. Γενικά οι στοιχηματικές κάνουν λάθη. Ναι. Δεν είναι οπότε, θεοί. Βέβαια, μόλις είδαμε το λάθος του ΠΑΟΚ, αμέσως ορμήξαμε. Ναι. Το είπαμε εμείς τη Δευτέρα. Εγώ δεν παίζω ΠΑΟΚ, ξέρεις, το αποφεύγω. Έχεις δικαίωμα. Εγώ παίζω. Ως επιτοπλής τον ΠΑΟΚ. Ναι. Τον ξέρω που θα κελάρει. Τον καταλαβαίνω. Το αποφεύγω. Λέγαμε για παίχτη προηγουμένως που έπαιζε την μπάλα δίπλα του. Για να δούμε αν θα μου το πεις και αυτό. Γιατί θα μπεις σε κορυφαία τάξη μέσα στο μυαλό μου των πραγμάτων ότι γνωρίζει. Που γνωρίζει σίγουρα για τον ΠΑΟΚ, αλλά θα πάω ένα κλικ παραπάνω. Θα σε πάω στο 9,5. Πες μου, ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ ο οποίος έπαιζε την μπάλα μόνο δίπλα του, μαλλιάς, κιθαρίστας. Βανχάμρε. Αχ, σε υποκλίνομαι, μαλάκα. Υποκλίνομαι, Βανχάμρε. Πρώτα θα σου πω το σχημόνο. Σοκίζομαι, τον έδιωξα μόνο μου. Έπαιζε τη βάλω, αν είναι δυνατόν, παιδιά, δώστε την κιθάρα. Νόμιζα ότι είναι όλο τον Τζον, κάποιο είναι. Ο Βουλιλός είχε πάρει μια χρονιά πριν το Φαρόι. Συγχωρεμένο. Ποιότητα. Που ήταν παιχτάρα. Κάνει και τι μαγκέ του εκεί να που κάνει τα μυστήρια. Τον χάνει το Φαρόι 6 μήνε μετά. Τι θα κάνει για να το καλύψει, πρέπει να ένα φαν. Ένα φαν. Ένα φαν. Και εμφανίζεται στη ζωή μας ο Φανχάμ. Ο οποίος δεν ήταν ούτε δεκάρι όπως ήταν ο Φανχάμ. Δεν ήταν τίποτα. Ναι, υποτίθεται θεωρητικά ήταν εξάρι και δεν μπορούσε να πετύχει συμπαίκτη, φίλε. Και ποτέ σαν απαγορευόταν να δώσει την μπάλα μπροστά. Ναι. Δίπλα στο ένα μέτρο, δίπλα στο ένα μέτρο. Ναι. Είναι αυτό που δεν κάνει ο Ζορζίνιο στην Τσέλση, λοιπόν. Ναι, βέβαια. Είναι αυτό ακριβώς. Αλλά ήταν εποχές αγανάκτησης, φίλε. Για να καταλάβεις, τότε είχαμε πάρει τον Όσβαλτ, θυμάσαι, έναν Όσβαλτ. Σε παρακαλώ. Τον Νορβηγό. Τον Νορβηγό, τον Όσβαλτ. Ο οποίος δεν ήταν κάτι συγκλονιστικό. Το 11. Έτρεχε πάρα έτρεχε πολύ. Πάρα πολύ. Αλλά σε σχέση με τους άλλους που είχαμε. Ναι, όχι, τίποτα. Ήταν. Τον Όσβαλτ, θυμάμαι. Ναι. Ο Νορβηγός, ο Όσβαλτ, πηγαίναμε στην Τούμπα με κατάθλιψη. Ναι. Ήταν δηλαδή. Δύσκολα χρόνια. Εγώ ταξίδευα κιόλα για να έρθω. Είχαμε και ένα το κουίτ που λέγονται, ένα κογιότ. Ένα κογιότ που έτρεχε πολύ, δεν το θυμάμαι πώς το λένε. Τον Μπο Γιώχανσον. Γιώχανσον, ναι. Τον Μπο Γιώχανσον. Γέσπερ Γιώχανσον. Είχε βγει. Κογιότ, κανονικό. Είχε βγει ο Μπούζας τότε. Στα μυθικά σπορ του Βορρά. Και όταν τον πήραμε, είχε γράψει ο νέος Λάουτρουπ. Εντάξει, τι θα κάνει. Έδινε τον αγώνα του. Τι είναι ο αγώνα. Εντάξει, θα κάνουν και τα λάθη. Ο νέος Λάουτρουπ. Έτσι. Φέρνει Τζόρνταν ο Πάοκ. Και από κάτω ο Τόμας, άλλο Τζόρνταν. Κατάλαβε. Τα πιο φοβερά τα έχουν γράψει για τον Άρη. Μια Ανάσο Μπίρχοφ. Αυτό. Θυμάσαι για τον Μπίρχοφ. Εγώ θυμάμαι, τσεκάρι Μπίρχοφ ο Φιλός. Τσεκάρι, δηλαδή μπορεί και να μην του έκανε. 34 γκολ είχε στην Ουντινέζα εκείνη τη χρονιά. Άσε, δηλαδή, τι να λέμε. Ναι, έχουν γραφτεί παπάδες. Αλήθεια είναι αυτό. Αυτά πρέπει να τα κρατάς. Είναι μνημεία αναφοράς. Μνημεία αναφορά. Κοίτα, θα πρέπει να γίνει μουσείο αθλητικής δημοσιογραφίας. Και να κλέτς, να ψάχνει κάτι γύρω από αυτό. Ναι. Δηλαδή, ειδικά τότε που δεν υπήρχε το ίντερνετ και δυσκολευόταν κάποιο.
Όταν είχε το σκηνικό Ζούκα στη Σερβία, τα σπόρ, επειδή δεν είχαν προλάβει την άφηξή του, ξέραν θα ταξιδέψει το βράδυ. Ναι. Και είχαν βγει, ήρθε ο Ζούκα, ούσο του κανονικά. Και ο Ζούκα ήταν. Τα σπορ έχουν βγάλει πάρα πολλά μυθικά και πολύ ωραία. Θυμάσαι που είχε πρόβλημα ο Μπλάζεβιτς, ο προπονητής, ναι. Είχε καεί γυναίκα του, κάτι έγινε. Ναι. Και άνθρωπος μέσα στα προβλήματά του, τα οποία καμία σχέση δεν έχουμε με το ποδόσφαιρο. Ναι. Η πρώτη ερώτηση λέει, που έκανε, τι κάνουν τα παιδιά, αυτό, η ομάδα. τι να κάνουν τα παιδιά. Θέμα ξυπνήσει. Δεν γίνεται. Ζούκα γύρνα στα παιδιά. Ήταν η ατάκα της γυναίκας του και καλά. Ναι. Όταν πήγε ο Ζούκα στο νοσοκομείο, η γυναίκα του είχε πάθει αυτοκινηστικό, είχε καεί μέσα. Του Μπλάζεβιτς. Ναι. Και λέει, πώς το λέγανε στο μικρό, Μύρο πάνε στα παιδιά, είναι η ατάκα. Ότι του είπε με το που τον είδε, του είπε πήγαινε στα παιδιά, πήγαινε στον Αλεξίου και τον... Στον Αλέξη, περιμένει ο Αλέξη. Να πάμε λίγο στα στοιχηματικά μας. Να πάμε τα χθεσινά πρώτα απ' όλα. Ναι, στα χθεσινά στοιχηματικά μας. Κυνηγάμε τη Σοσιεδάδ από εκεί πέρα, στο θάνατο. Γιατί υπάρχει στοιχηματικό ψητό. Η Σοσιεδάδ περνάει πλέον και αυτή τις ομάδες της μισητές. Ένα εύκολο γλυκό μεροκάματο που δώσαμε χθες μας το ισοπαίδωσε. Τη δώσαμε ως άσο και όβερ τη στιγμή που πέρασαν τα άλλα δύο σημεία τρένο. Έτσι. Προηγήθηκε 1-0, ισοφαρίστηκε 1-1 από την Βαγιαδολίδ. Και ενώ, Βαγεκάνο. Από τη Βαγεκάνο, συγγνώμη, ναι, τη Άγιο Βαγεκάνο. Και ενώ είμαστε έτοιμοι να εκτελέσουμε, μια ανάσα, λέμε, πάει μια ανάσα. Ένα πέναλτι το σύχαμα. Γίνεται 1-2. Με τον Μπεμπέ, τον οποίο τον ακούμπησε ίσα ίσα ο άλλο μέσα στην περιοχή. Και ενώ υπάρχει δυνατότητα βαρ, δεν πήγε στο βαρ το σύχαμα. Αυτό γιατί το κάνει. Γιατί είναι σύχαμα, ναι. Γιατί κυνηγάει τα λεφτά μα, είχε μάθει τι παίξαμε. Είχε μάθει ότι κλείνουμε εκεί. Είχε μάθει. Έκανε 2-2. Έκανε 2-2 με ένα 8 φάουλ ήταν στην διαφάση. Έγινε 2-2. Και με την Έλτσε. Με την Έλτσε το Έιμπαρ. Με το Έιμπαρ, το Ισπανιόλ. Το κόρνερ που βάζουμε τον κόρ στη συνέχεια της φάσης είναι out. Εντάξει, να τα λέμε όλα. Ο καλός διαιτητής στο Ισπανιόλ Έιμπαρ. Εκ του αποτελέσματος δεν πληρωθήκαμε με το Έιμπαρ. Ναι, δεν πληρωθήκαμε. Εκεί που χρειαζόμασταν τη διαφορά. Διευθύκαμε το πικρό ποτήρι της ήττας. Ναι, εκεί που ήταν να γίνει διαφορά, το σύχαμα. Το σύχαμε αυτό, δίνει αβαβά απέναντι στον Μπεμπέ. Μέσα σε 5 λεπτά το 1-0 γίνεται 1-2. Εκεί που είμαστε στο 1-1 και λέμε ότι η καλύτερη ομάδα θα κερδίσει. Ναι. Αν και διαφωνούμε εδώ, στο άσο και over, εγώ είμαι υπέρ του να γίνει 2-0. Όχι, ποτέ. Ποτέ. Για κανένα λόγο. Θα γίνει 1-1 για να κερδίσει η καλύτερη ομάδα. Να έχει κίνητρο, να το τρέξει, να το πολεμήσει. Πώς θα γίνει. Σήμερα λοιπόν έχει πολλά μάτσα, έχει πολλά πρωταθλήματα. Έτσι, έχει Γαλλία. Έχουμε το κύπελο Ελλάδος, υπάρχει κίνηση στην Ισπανία και έκανα μία μελέτη και έχω έτοιμη μία τριάδα γλυκιά να τη δώσω στους παίκτες, όποιος θέλει να ακολουθήσει. Όποιος δεν θέλει να βάλει τα δικά του. Η απόφαση εννοείται ότι είναι δική του. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον ΠΑΟΚ, με άσο ημίχρονο, άσο τελικό, αφού η εταιρεία το πήγε στο άσο 37 για να ακουμπήσουμε το 1.90. Ναι. Βεβαίως. Σεβίλη Ρεάλ, γκολ-γκολ. Δεν γίνεται αυτό να πείτε βγήκε εγώ. Εγώ και over 4,5 το βλέπω αυτό. Μπράβο. Αν και με τη Ρεάλ χωρίς τον Ρονάλντο δεν βάζει τόσο πολλά. Αλλά η Σεβίλη βάζει για βέρτε. Σεβίλη γκολ-γκολ για να μην μπερδεύουμε τον κόσμο. Το είπαμε. Πάω Κάρης, άσο ημίχρονο, άσο τελικό. Σεβίλη Ρεάλ γκολ-γκολ και θα κλείσουμε με το διπλό της Λιόν, Dijon Lyon, η οποία αυτή την εποχή κατάσταση. Βρίσκεται σε εκπληκτική κατάσταση. Πώς την έβαλε την άλλη, 3-0, τη σημασία έχει, πώς την έκανε. 4-2. 4-2. 4-2, 1-0, 1-1, ημίχρονο, 2-1, 3-1, 4-1 και 4-2 μετά. Ναι. Μια Λιόν η οποία παίζει σε ένα γήπεδο εκπληκτικό, να ξέρετε είναι το τρίτο ομορφότερο γήπεδο και σε αξία στην Ευρώπη, είναι τέλειο. Το καλύτερο όλων είναι αυτό που φτιάχνει η Zenit, δεύτερο είναι της Μπεσίκτας, μαγικά γήπεδα. Εκεί που δεν άντεξε ο Βέρνερ τον ήχο και σηκώθηκε για το παιχνίδι. Ναι. Το γήπεδο της Λιόν, το οποίο δόθηκε πριν από ένα χρόνο κάπου τόσο. 500 εκατομμύρια ευρώ κόστησε. Μαγικό γήπεδο. 500 εκατομμύρια ευρώ. 500 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Και να ξέρετε, το οποίο το γνωρίζουν όλοι, ότι η καλύτερη πρόεδρη των τελευταίων 30 ετών στην Ευρώπη είναι της Λιόν και της Πόρτο. Οπότε το ακούσατε, το οποίο τον κυνηγάνε της Μπενφίκα στο θάνατο. Ό,τι και να πάρουν, παίρνανε. Απλά πράγματα χώματα και τα κάναν όλα χρυσάφι. Δηλαδή οι πωλήσεις ήταν μαγικές. Το πείτε τον Κώστα, επειδή τον έχει ζήσει ο κολλητός σου, πάμε να πάρουμε εμείς το Βιερίνι. Ωραία. Τον έχουμε δανεικό και ψάχνουμε μια τιμή αγοράς. Εντάξει, για να κλείσει το θέμα. Για να κλείσει το θέμα, να μην τον έχουμε ξανά δανεικό. Μόλις έχουμε πάρει τον Μέση των Φτωχών. Ναι, τον Κουτσιανικούλη. Πηγαίνει ο δικός σου ξύπνιος. Λέει τώρα τη φάγαμε τη φόλα. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Θέλω 300 χιλιάρικα αυτή. Όχι, θέλω 1 εκατομμύριο
και προσπαθούμε εμείς να το ρίξουμε στα 300 χιλιάρια και να το δώσουμε ποσοστό από κάποιο κάπου, παίκτη. Ναι. Και λέει ο Βρίζας, θα σας δώσουμε και 20% του Κουτσιανικούλη. Οι Πορτογάλοι είδαν τον Κουτσιανικούλη. Ξέραν τον Κουτσιανικούλη από πριν. Ο Κλάους δεν έχει παίξει ένα παιχνίδι στον ΠΑΟΚ. Έχει παίξει εκείνο με τη Λάρισα μόνο. Τα 3 γκολ. Ναι, 2 γκολ που είχε βάλει. Στο 4-3. Και λένε τα τσακάλια της Πόρτο. Δεν θέλουμε ποσοστά από αυτόνα. Θέλουμε ποσοστά από αυτόνα. Ακούτε, δεν το ήξερα αυτό. Ναι. Μα, τελικά πληρώσαμε 300.000 και πήραμε το Βιερίνια. Το πώς έγινε η μαγεία. Ναι, εντάξει, κάτι δεν καταλάβαμε ποτέ. Αλλά ρε φίλε, το σκάουτινγκ της Πόρτο είχε εκείνη τη στιγμή, όχι σήμερα, εκείνη τη στιγμή καλύτερο σκάουτινγκ από σένα. Γιατί εσύ τότε δεν είχες αξιολογήσει. Καλύτερο σκάουτινγκ είχε σίγουρα από σένα. Καλύτερο σκάουτινγκ από σένα για σένα. Γιατί εσύ τότε δεν είχες αξιολογήσει την ο Κλάους, ο οποίος σου βάλει 105 γκολ. Τον οποίο ο Κλάους, για να αποθεώσουμε στη συγκεκριμένη στιγμή το ζήσει το Βρίζα, είχε πάει δανεικό στον Πανσεραϊκό για ένα χρόνο. Ναι. Βάζοντας ένα γκολ στον Πανσεραϊκό. Ένα. Σαν εξτρέμ. Έβαλε ένα γκολ, αυτή ήταν η ουσία. Έτσι. 9 στους 10, αν θα ήταν τότε υπεύθυνοι στον ΠΑΟΚ, δεν θα τον φέρνανε τον Κλάους πίσω. Το Στέφανο, τον Αθανασιάδη. Ο Ζήσης ο Βρίζας εισηγήθηκε την επιστροφή του παίκτη αυτή. Μετά καταπληκτικά αποτελέσματα στη συνέχεια. Και για, για να το δέσουμε αυτό. Και να ξέρετε κύριε, τα γκολ είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Πάρα πολύ δύσκολο. Και για να το δέσουμε αυτό. Υπάρχει μια εποχή που έχουμε κλείσει έναν Καρλάο. Ο Κλάους είναι δευτεροθρήτος. Και ο Καρλάο, εκεί που τον περιμένουμε στην προετοιμασία, προτιμά την Ξαμάξ που μόλις έχει πάει ένας τσετσένος. Ναι, τέλος πάντων, για δικούς του λόγους. Για δικούς του λόγους. Και εκεί πετάγεται ο Ζήσης και λέει: δεν θα πάρουμε άλλον, θα κάνουμε πρώτο αυτόνα. Μα μου σου του τέλος. Πάρθηκε στρατηγική απόφαση. Ναι. Για να μαθαίνει και λίγο ιστορία. Και απόλυτα δικαιωμένος. Ναι, να μαθαίνει λίγο ιστορία. Έχει κάνει και βλακίες. Εντάξει, το συζητάμε όλοι. Ναι, έτσι γίνεται. Όλοι. Μα όσοι είναι σε δράση, φίλε μου, θα κάνουν λάθη. Αυτό ακριβώς. Δεν γίνεται. Όπως εμείς, χθες το μεσημέρι, ήμασταν σε δράση στο τσιντσίν. Στο τσιντσίν. Χωρίς ανάσα. Χωρίς ανάσα. Ναι, αλλά τα βάλαμε όλα μέση. Ναι, όλα για τη μέση. Και όλα μέση. Φεύγοντας, δεν ξέραμε, φάγαμε πολύ λίγο. Και μας έφαγε αυτός με την πριζόλα. Το Ριβάι. Ναι. Θα αποθεωθεί το τσιντσίν, το οποίο βρίσκεται απέναντι από την Αγία Σοφίας. Θα αποθεωθεί. Ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Θα αποθεωθεί. Θα στηριχτεί στο, τα μέγιστα. Ναι, ναι, θα αποθεωθεί. Ναι. Δημητράκης έχει κάνει καλή δουλειά. Καλή δουλειά και προχωράει. Γεμάτο το μαγαζί συνεχώς. Και είδες ξενοδοχείο που κάνει στη Ρόδο. Ναι, θα το δουλέψουμε λίγο. Ναι, ναι, στο Χαλιαράκι. Θα το δουλέψουμε λίγο αυτό. Όλοι επενδύουν. Όλοι και εκείνη που επενδύει περισσότερο στη δουλειά της είναι η Γκολμπέτ. Χαμός. Νέα πράγματα πάλι. Κι άλλοι αγώ. Τι, το έχει και χόκεϊ και μόκεϊ. Χόκεϊ, παίζεις χόκεϊ. Ναι, χόκεϊ. Τα χή θα κυνηγάς. Εγώ φίλε δεν παίζω. 8 φράγκα και 10. Τα παίζω όλα εκτός από εκείνο το baseball το οποίο έχω γίνει 50 ετών και δεν έχω καταλάβει αν αυτός που βαράει τον μπαλάκι είναι μαζί με αυτόν με τον Γκάντι ή με τον άλλον από πίσω. Αυτό αλήθεια, τι γίνεται. Πραγματικά δεν το έχω καταλάβει ποτέ. Μα δεν το ξέρω, δεν ξέρω ποιο. Εγώ πιστεύω ότι αυτός που βαράει τον μπαλάκι. Με τα γύρω-γύρω τα του αυτός που βαράει τον μπαλάκι. Με ποιον αυτό που είναι από πίσω. Είναι μαζί. Είναι μαζί. Ο αντίπαλος είναι. Ας τα γελιοποιηθούμε. Θα γελάνε στα βράδια που είναι πολύ. Δεν πειράζει. Αυτός που είναι με τον μπαστούνι είναι ο αντίπαλος και αυτός που τρέχει είναι με αυτόν με τον μπαστούνι. Ενώ αυτή που είναι απλωμένη γύρω-γύρω είναι με αυτόν που πετάει τον μπαλάκι. Όπου χάμισε τα τραγωδία. Φοβό. Τον λαβύρινθο είναι αυτό. Ο Μινόταυρο, πώς το λένε, η Αριάδνη χωρίς το μύτο πιο εύκολα θα βγει από το λαβύρινθο παρά αυτό που με εξήγησε τώρα. Αυτοί οι Αμερικάνοι τι τρέλαβε. Αυτό να το αγαπάνε τέτοιο, τέτοια ψύχωση να έχουν. Ε? Και να μην του αρέσουν τα έσω φάλτσα, τα έξω, το ποδόσφαιρο. Το έμπαικε στη ζωή του την τελευταία 15 ετία έτσι πάρα πολύ. Στο, οι Αμερικάνοι. Ναι, οι Αμερικάνοι φίλοι είναι άλλο πράγμα. Οι Αμερικάνοι είναι της παράδοσης. Επειδή δεν έχουν παράδοση, ό,τι έχουν δημιουργήσει οι ίδιοι είναι παράδοση. Δηλαδή το baseball μπορεί 12 στους 10 να το βαριούνται, να πηγαίνουν εκεί και να λένε άουσου του, αλλά επειδή είναι δικό τους, ωραία, το αποθεώνουν. Ή αυτό το rugby με το ξύλο, με τα σούτια να πέφτει, να βουτάει. Αυτό έχει καταλάβει ότι είναι άλλη ομάδα που παίζει άμυνα, άλλη ομάδα που παίζει επίθεση. Δηλαδή το ρόστερ έχει 50 άτομα. Πολύ ξύλο, ρε. Το έχει καταλάβει. Οι άλλοι ντυμένοι, πώς το λένε, είναι κόνανο βάβαρο όλοι του ντυμένοι. Και του λιώνουν στο ξύλο. Δεν είμαι εγώ της βίας. Δεν είμαι της βίας των αθλημάτων. Όχι, όχι. Άσε, αν δεν βλέπεις τώρα τα γλυκά, από πάνω την μπάλα στο ποδόσφαιρο, το Μέση να παίρνει, να χορεύει τους αντιπάλους, να ξεκουράζεται το μάτι σου με την ταχύτητα του Ρονάλντο, με τα ψαλίδια του. Με ωραία πράγματα. Πώς θα γίνει. Το Μαραντόνα να σέβει μια εθνική ομάδα. Πολλά, πολλά μπορούμε να πούμε. Το Γκρόιφ, εσένα που δεν έβλεπε την μπάλα ποτέ και κοιτούσε, ατένιζε το μέλλον. Δηλαδή, δεν γίνεται να μην το αγαπάς το ποδόσφαιρο. Και όμως, φίλε, αυτοί. Για να αγαπήσουν το ποδόσφαιρο, περάσανε δεκαετίες που το δουλέψανε.
και ακόμη δεν βασίζεται στους υγιεινείς Αμερικάνους, αλλά στους πρόσφυγες. Δηλαδή, αν δεις τα γήπεδά τους, είναι η Ιταλική παροικία, η Πορτορικανή παροικία, τέλος πάντων, όποιοι σκοτώνονται με κάποιους άλλους, τέλος πάντων, είναι εκεί. Ωραία, δεν είναι ο γνήσιος Αμερικάνος, ο κοκκινομάγουλος, ο Hillbill που λένε οι. Ωραία, ο Redneck, ο κοκκινολέμης. Κοκκινολέμης. Πώς λέμε, αυτή τη διαφορά την έχεις επιστώσει. Εμείς, αυτοί λένε Redneck, ο κοκκινολέμης. Εμείς λέμε κοκκινομάγουλος. Α, πολύ ωραία. Αυτή γιατί υπάρχει μας αυτή η λεπτομέρεια. Όχι, για φτιάξε με, πες μου. Δεν ξέρω πραγματικά. Α, δεν ξέρω καθόλου. Ο Redneck είναι επειδή σκάβει. Ναι. Φωτίζεται εδώ λίγο παραπάνω, ρε αγόρι μου, στο λαιμό και βγάζει κόκκινο λαιμό. Ναι. Οι δικοί μας, επειδή μάλλον λιάζονται και τα ξύνουνε. Ωραία. Και βάζουν τους άλλους να δουλεύουν. Εντάξει, μάλλον κοκκινίζει το μαγουλάκι τους. Δεν μπορώ να βρω άλλη διαφορά. Ωραία. Αφού μιλήσαμε όχι στους κοκκινομάγουλους. Θέλω να επιστρέψω και να ζητήσω τη δική σου την άποψη για σήμερα, για το μάτς. Εσύ τι βλέπεις? Φίλε, βλέπω πολύ ισορροπημένο παιχνίδι. Εγώ δεν βλέπω. Α, η Σοφία! Σοφάκι, φουσέρα, αγάπη μου. Σαν τη χαμένη Ατλαντίδα, σκάει η Σοφία. 5, 4, 3, 2, 1 και η Σοφία δίπλα μας. Έχουμε κοντά μας τη Σοφία, το νούμερο 14 από τη Θεσσαλονίκη. Έχει σπουδάσει αγγλικά. Χόμπι τη. Θέλει την παγκόσμια ειρήνη. Αυτό. Είμα, όπω. Καλησπέρα, ναι, με πιάνω και γαλλικά. Και γαλλικά. Έχω μεγαλώσει με πιάνω. Όποιο δεν ξέρει πιάνω, τον διώχνουν. Ξύλο, ε. Ναι, κανονικά. Είναι ποιοτική εκπομπή. Εμένα έχουμε όλοι ένα επίπεδο. Εμένα η συγχωρημένη μητέρα μου, όταν δεν έτρωγα φουαγκρά, δεν φανταζόσουν για να τα σφαγεί. Ναι, εμείς κάναμε μια μανούρα, φίλε, όταν ανοίγαμε τη βρύση και δεν έβγαινε Πενεγκρίνο. Κάτι φάπες φεύγαν στη γειτονιά. Κάτι φάπες. Τουλούμπα που παλάβε Σταύρο. Τουλούμπα. Ακόμα παίρνω, αφού έχω το τετράνια δίπλα μου. Τουλουμπέξ. Ναι, εγώ είμαι από τουλούμπα. Α, όχι. Όχι, είναι τέτοια τουλούμπα του τζαχαμοπλαστείου. Μου μιλάς εσύ και μου λες για τουλούμπα. Ναι. Τι θα μου έρθει. Τουλουμπίτσα, φίλε, παίρνω κάτι τουλουμπάκια. Ακόμα δεν την πατέρα τώρα με τα τουλουμπάκια. Παίρνω κάτι τουλουμπάκια. Έχει κάτι τουλουμπάκια εκεί, ναι. Παίρνεις ψωμί και βλέπεις τα τουλουμπάκια δεξιά. Ψωμί με τουλουμπάκια. Όχι, ρε. Πας στο φούρνο, ρε. Α, ναι, συνέχεια. Και ναι. Όπως παίρνεις το ψωμί. Έχει, τα βάζω, έχει δεξιά, έχει τα τουλουμπάκια. Καλά κάνει. Το μάτι πουλάει. Ναι. Κάνω όπως δεν τα βλέπω. Θέλεις να κάνεις. Μετά όμως λέω 2-3. Τα αποφεύγεις έντεχνα. Άκου, δηλαδή δεν μπορώ να τα αποφεύγω ποτέ. Ωραία. Κάνω όπως δεν τα βλέπω, αλλά τα βλέπω. Δεν μπορώ να κοροϊδέψω τον εαυτό μου. Και θέλω να πάρω 4-5 ή 4 μέχρι να φτάσω στο σπίτι. Και δεν έχω πάρει ποτέ κάτω από μισό κιλό. Και άσε το ψωμί και μα. Ποιο ψωμί τώρα. Να είχαμε να λέγαμε. Ωραία, ήρθε η ώρα να μας μιλήσει το Σοφάκι για το πού ήταν, γιατί μας ανησύχησε. Γιατί σαν παιδί μας ενημέρωσα. Ενημέρωσα. Είχα ενημερώσει, φυσικά. Και ταυτοχρόνω. Φυσικά, εγώ ενημέρωσα. Ναι. Εγώ τα λείπω, ενημερώνω. Ενημέρωσε τώρα και με την Κολμπέτ για τα σημερινά τα παιχνιδάκια μας. Πήρα άδεια από τη σημαία, κανονικά. Αυτή είναι η ενημέρωση που με αυτήν είμαστε. Έλα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε αρκετούς αγώνες. Ναι, είπαμε ότι έχουμε και Γαλλία πρωτάθλημα. Έχουμε και Ισπανία, έχουμε και Ελλάδα κύπελο. Ντέρμπι. Εδώ, Θεσσαλονίκη. Derby, derby, εντάξει, ντέρμπι. Τι, θα είναι ένα ενδιαφέρον μάτς μετά από καιρό. Αυτό που το βάζω στο τέτοιο, αυτό εννοείς. Αυτό, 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 ναι, αυτό εννοώ. Ναι, ναι, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά έμενε στα δόντια λίγο. Όχι, όχι έμενε, μένει ακόμη. Γιατί έμενε κατά το παρελθόν, γιατί αόριστος. Υπάρχει ακόμα, υπάρχει ακόμα, ναι. Εγώ δούλευα σουκοφρέτα περισσότερο. Σουκοφρέτα, άστο, θεϊκή, θεϊκή. Και όταν γύριζε το μάτι μου, δούλευα λίγο σερενάτα για την αλλαγή. Όχι, όχι. Δεν ήταν ποτέ το αντίπαλο δέος της Σερενάτα, ναι, της Σοκοφρέτας. Μια στο τόσο. Ποτέ. Ναι. Για λέγε. Λοιπόν, σήμερα στο ποδόσφαιρο έχουμε μηδενική γκανιότα στην Goldbet, στην Ισπανία, στο παιχνίδι Σεβίλη Ρεάλ που παίζει στις 11 η ώρα. Πες λίγο τα ποσοστά, άσο, έχει και δύο, σας παρακαλώ. Λοιπόν, άσο 4, χ 4-30 και το διπλό 1-92. Πολύ είναι το 4 στον άσο, ξέρεις. Είναι πάρα πολύ ωραία όλα τα ποσοστά. Αυτό το match είναι ανοιχτό για κάθε αποτέλεσμα, φίλε. Ναι. Δεν μπορείς να πάρεις θέση ποτέ. Ποτέ. Ποτέ δεν θα γελιοποιηθείς ό,τι και να πεις. Εγώ είμαι πιο φτωχός από σένα. Ωραία. Ναι, αυτό, δεν έχει σημασία να σου θα πω κάτι. Θα πάω στο over 4,5. Γιατί over βλέπω 4-2-2-4, κάτι τέτοιο βλέπω, δεν ξέρω. Ναι, φίλε. Σε Βίλι, 5 έβαλε. Εκτός έδρας προχθές. 6 έβαλε. 2-6 έλεξε. Ναι. 8 γκολ είχε το προηγούμενο παιχνίδι. Το Λεβάντε Σεβίλη. Εγώ σου είπα, σέβομαι την άποψη όλων των ανθρώπων. Άσχετα αν διαφωνώ. Ναι, θα παίξω γκολ-γκολ, θα πας στο πιο σίγουρο. Εγώ γκολ-γκολ θα παίξω. Ναι, ναι. Είναι 90% αποτέλεσμα να βγει. Ναι. Βάσει χαρακτηριστικών ομάδων. Σας ενδιαφέρει όταν παίζει στοίχημα. Έτσι, και αυτό προτείνω κιόλας. Μην βλέπετε τα ποσοστά σε πολλά μάτς. Πάρτε ένα στυλό και ένα χαρτί. Να κάνουμε λίγο ένα φωτιστήριο τέτοιου τύπου. Ναι, ναι, μ' αρέσει. Αφιερώστε τουλάχιστον μία ώρα να μελετήσετε.
Να μελετήσετε. Μία ώρα έτσι, πολύ ωραία. Χαρτί, στυλό. Παίρνει από τα 50 μάτς, τα 60 που έχει διάφορα τη μέρα, τη 200 το Σαββατοκύριακο. Γράψε σε μια σελίδα χαρτί τα 12, τα 10, τα δικά σου. Προσωπικό σου παίκτη, ο καθένα τι επιλέγει. Από αυτά τα 10 να βρει να κάνει τη χημεία του, να κάνει σωστή διαχείριση των χρημάτων του. Τόσα κερδίζω στο ένα, τόσα μπορεί να χάσω, τόσα τα πετάω. Μήπω και γράψει. Ναι. Γιατί θα παίζει πάντα και 20 ευρώ, 10, 12, 18, 1,80, ναι. 2,20 ξέρω εγώ. Μήπω και γράψει. Ναι. Το μήπω, τα πετά συνειδητά. Ναι. Ξέροντα το τι θα γίνει. Έτσι. Και μήπω και γίνει το θαύμα. Έτσι, τα παίζει όμω πάντα. Έτσι ώστε τα 3, τα 4 τα στοιχήματα που θα βάζεις στο τέλος να σε δώσουν το πρόσημο το συν. Ναι. Αυτό θα ψάχνεις. Στη ζωή λέμε συν να είναι και ό,τι να είναι. Απλά χθες δεν είχε πολλά γκολ σε παιχνίδια που θα έπρεπε να έχει. Και γενικά όταν η μία πάει. Χθες η Μπάγερν έστειλε τα 2/3 της Ευρώπης έξω. Ναι. Αυτό το μαξιλαράκι το πήραν και έγινε τείχος το μαξιλάρι. Ένα-ένα με την Άουσμπουργκ. Ναι. Δεν βγήκε μόνο γιατί μερικοί μπορεί να απέφυγαν τον άσο της Μπάγερν. Τον αστείο κομικό και να πήγαν στο over. Και εκεί εκτέλεση. Ναι, ναι. Εκεί το μόνο ψωμάκι ήταν στο γκολ. Η Σάλκη πολλοί πιστεύουν ότι μετά από τρεις ήττες και κάτι ακόμα, και κάτι ακόμα μια οδηγία. Δεν θα παίζετε ομάδες που θα θέλετε όταν παίζετε ότι είναι τελευταίες αγωνιστικές και έχει άλλα 10 να τη σώσετε εσείς. Ναι, αφού είναι τελευταία, έτσι, δεν θα τη σώσουμε εμείς την ομάδα. Άστε να πέσει. Η Σάλκη το έχει κάνει τρεις ήττες. Άκουσα από πάρα πολλούς φίλους μου, Σάλκη αποκλείεται να κάνει. Ένα μηδέν έχασε. Έχασε το τέλος. Έχασε τη Φράιμπουργκ. Δεν έχει νόημα. Δηλαδή, άστα. Παίζετε ομάδες που κερδίζουν. Ναι, σε καλό. Η Λιόν. Η Λιόν, ο Πάοκ. Πώς θα γίνει τώρα, γιατί να μην πούμε τον Πάοκ. Ναι, εννοείται, κερδίζει ο Πάοκ. Σκούπα γενική τα κάνει όλα. Όχι σκούπα, σκούπα αυτές τις καινούριες, τις ηλεκτρικές που τα ρουφάνε πριν ξεκινήσουν να δουλεύουν. Έτσι που το ρουφάνε. Τα ρουφάνε τη σκόνη, του αντιπάλου. Δεν το ρουφάνε ανάποδα. Ναι, το ρουφάνε γενικά. Εδώ έρχεται ο δοστρωτήρας. Διφορούμενο. Πρέπει να πάμε στο διάλειμμα. Σοφάκι, η Goldbet είναι μαζί μας. Εδώ η Goldbet είναι μαζί μας. Έχουμε πολλά να πούμε. Έχουμε πολλά να πούμε. Βασικά να πάρει μια ανάσα, δεν θέλω να σε βλέπω πιέσει. Όχι, όχι, έχω πάρει ανάσα. Δεν θέλω να σε βλέπω. Είμαι μαθημένη να λειτουργώ. Σε πίεση, εγώ. Ωραία, θα σε πιέσουμε τώρα μετά το διάλειμμα. Να είμαστε μετά το παρελθόν διαφημιστικό διάλειμμα. Αυτό που η Σοφία μας έχει τρελάνει για να μας πει ποια παγκόσμια μέρα είναι σήμερα. Ποια παγκόσμια μέρα είναι σήμερα, Σοφάκη? Αντισύλληψη, Σταύρο. Αντισύλληψη, μάλιστα. Δεν συλλάβαμε κανέναν μέχρι τώρα. Δεν συλλάβετε. Δεν στείλαμε καμία γυναίκα για έκπτωση γιατί προσέχουμε. Μπράβο. Εδώ το τατουάζ μου ξεστηγράφει. Όχι. Τραβήξου μια στιγμή, μη τραβιέσαι μια ζωή. Ωραίο. Ναι. Ωραίο. Είναι... Με νόημα. Καλό. Με νόημα. Ναι, γιατί η εκπομπή, είπαμε. Έχει και. Ανάμεσα στη χιουμοριστική, στην καθαρή, στη σοβαρή διάθεση που έχουμε. Ναι, έτσι. Πρέπει να καταλαβαίνεις. Γιατί τα πιο σοβαρά λέγονται μεταξύ τύπου και αχλητιό. Και αχλητιό. Το θέμα είναι πόσο αυτός που σε ακούει έχει την αντίληψη να πιάσει. Ξέρεις πόσες μεγάλες δουλειές έχουν κλειστεί ανάμεσα σε άτομα που πήγανε, τρώγανε, μιλούσανε, ανταλλάσσαν απόψεις για διάφορα άλλα εκτός από αυτό που θέλανε. Ναι. Στο 99% ήταν 1% δουλειά και γινόταν μετά κατευθείαν σε ένα δευτερόλεπτο. Ναι. Γιατί υπήρχε μετά σωστή διάθεση και από τις δύο πλευρές. Βεβαίως, φίλε. Είναι γιατί όταν πολύ... κοιτάς κάποιον, ξεκινάς πάντα από το πρόσωπο. Τι σου βγάζει. Εγώ είμαι εξαιρετικά φυσιογνωμιστής. Ναι. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να κάνουμε ντύλια. Βέβαια. Ναι, θετική άβρα κατευθείαν. Ναι, αλλά εύκολα. Επειδή δεν είμαστε τέτοιοι, όχι. Δεν ήταν η ώρα. Ήταν μια ωραία αρχή. Χθες στην παρέα μας υπήρχε μέσα και ο μεγαλομέτοχος. Όχι μεγαλομέτοχος, που το λέμε τώρα γιατί είναι γάμα εθνική. Ναι, τη. Βέρειας, ο Χρήστος ο ιδιοκτήτης, ο Χρήστος ο Μπίκας, ο οποίος ξεκινάει τον τίμιο αγώνα του την Κυριακή με την ομάδα της Βέρειας. Εκπληκτικά προϊόντα, ναι, της μπουτίκ, τα είδα και είναι, ναι, απίστευτα. Πρώτα απ' όλα μόνο και μόνο που έχει βγάλει πόλο μπλούζες όπως πρέπει, ναι. Εντάξει. Φαίνεται ότι ο άλλος έχει επίπεδο. Να ξέρεις ότι οι αδελφοί Μπίκα είναι γνήσιοι επιχειρηματίες, θα επενδύσουν πάνω στην ομάδα. Έτσι και θεωρούμε ότι η Βέρεια θα ανέβει κατηγορία. Επαναλαμβανόμαστε σε αυτό, ναι, και θα στηριχτεί. Και θα στηριχτεί. Κα, θα στηριχτεί η Βέρεια, εννοείται. Δηλαδή στηρίζονται άλλοι και άλλοι. Δεν στηριχτεί η Βέρεια. Η Βασίλισσα. Η Βασίλισσα. Ε, η οποία έχει κάνει μια ομάδα με αξιοπρεπέστατη, έτοιμη να ανέβει την κατηγορία. Θέλω να επανέλθουμε στο Πάο Κάρι στο σημερινό, mm-hmm, γιατί σίγουρα είναι το γεγονός της ημέρας. Mm-hmm. Σε ένα μάτς το οποίο. Mm-hmm. Άσχετα από αυτά τα rotation, το ότι θα περάσουν και οι δύο, γιατί και εγώ θεωρώ ότι θα περάσουν και οι δύο. Θα περάσουν και οι δύο, ναι. Ναι, εννοείται αυτό. Έτσι. Θέλω η ομάδα να το αντιμετωπίσει το μάτς με σοβαρότητα, όπως τα αντιμετωπίζει όλα, και να φτάσουμε στο προθετό αποτέλεσμα εύκολα και γρήγορα.
χωρίς άγχος. Θέλεις έτσι. Ναι. Θα κάνει και ο άλλος rotation, λέει. Και θα παίξει ποιος, εσύ, θα πάει εκεί. Θα παίξει αριστερό, half extrem. Έχει, έχει. Μάλιστα. Έχει ψιλολύσεις, δεν είναι δηλαδή ότι... Ναι, εντάξει. Έχει κάποια παιδιά που ο Μαυρά Έπανος έχει καλή καριέρα. Όλη η ομάδα του Άρη κοστίζει 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Λάθος κάνεις. Δεν κάνω κανένα λάθος. Παραπάνω κοστίζει. Καλά, πάρε χαρτί και στυλό και μετά στο τέλος αποθέωσέ με. 2,5 εκατομμύρια ευρώ είναι το κόστος των παικτών της χρονιάς. Και του ΠΑΟΚ είναι τουλάχιστον εξαπλάσια. Ναι, δεν... ναι. Τι εξαπλάσια. Τουλάχιστον εξαπλάσια. Εμείς είμαστε 30 εκατομμύρια, αλλά τα μισά τα πετάμε τζάμπα. Να τα λέμε και τα στραβά μας. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο. Πες μου δηλαδή ένα παίκτη του Άρη που έχει συμβόλαιο 200.000 ευρώ. Όχι, ρε, έχει ρε, και παραπάνω. Ρε. Πες μου ένα και μικρό. Ο Γιουνές και ο Τεγκινή και ο. Πάνω από 200.000 ευρώ. Και ο Γκάμα. Ναι, ναι στάβα, άστο, σταμάτα, θα εκτεθείς και δεν θέλω. Άσε και... τι λένε, εμένα θα ακούς. Άκουσε ναι, δεν υπάρχει πάνω από. Δεν έρχονται, εμένα θα ακούς. Όπως εγώ θα σε ακούσω στο στοίχημα, θα με ακούσεις στα συμβόλαια. Δεν θα δώσω το παραμύθι τους. Ο Γκάμα αποκλείται να έχει έρθει στην Ελλάδα με κάτω από 250, στο υπογράφω. Γιατί που έπαιζε ο Γκάμα, φίλε. Είναι παίξ που έπαιξε Zenit, φίλε. Έπαιξε, ξέρω εγώ, στην Διέπρεν και το Zenit. Έπαιξε, δηλαδή δεν είναι τυχαίος παίκτης. Είναι καλός παίκτης. Τα χρήματα δεν παίζουν ποδόσφαιρο. Εννοείται αυτό. Δεν αυτό είναι άλλη κουβέντα που συμφωνούμε. Ένα άλλο κομμάτι τώρα που λέμε. Ναι. Αλλά θεωρώ υπάρχει τεράστια διαφορά δυναμικότητας. Ναι. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή, εντάξει, αν πες από τις ομάδες, δεν συζητούσαμε τώρα. Σε πάω κάτι. Όχι, εγώ κοίταξε να δεις. Δεν θέλω τέτοια χαζά να λέω ότι εγώ είπα αν και τέτοια. Εγώ είμαι σαφέστατος. Ναι. Λέω ότι ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει εύκολα. Τελεία. Ναι. Μπα και εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει. Έτσι. Το εύκολα ναι. Δεν βλέπω να λες. Δεν λέω το εύκολα γιατί ξέρω ότι είναι το ποδόσφαιρο. Εντάξει. Πάντα είμαι καβατζωμένος εγώ. Εντάξει, γιατί εσύ θα πεις κάτι ναι. Και περνάει. Όχι, δεν θα περάσει τίποτα. Δέχομαι. Ναι. Εγώ κριτική και να μην γίνει ναι, το ανάποδο. Εγώ μου άλλο σου λέω. Ναι. Δεν θα σε πάρει ο άλλο ναι, να πει στο Facebook και σε σκίζει. Εγώ είμαι προσεκτικό. Εντάξει, καλά κάνει. Ναι, δεν θέλει δηλαδή. Να βγάζεις γλώσσα, ειδικά όταν δεν σου έχουν κάνει και τίποτα τα παιδιά που παίζουν. Όχι, δεν, μα δεν έχουν ναι. κάνει τα παιδιά. Είπαμε ναι. ότι με την ομάδα αυτή είμαστε αντίπαλοι για τα 90 αγωνιστικά λεπτά. Αυτό. Μετά αφού μαζί θα είμαστε. Ναι. Τι, happy. Και θα ξεκινήσει και η καζούρα, η γνωστή. Ό,τι και να γίνει σήμερα. Που ξέρουμε ό,τι θα γίνει. Την μέρα του αγώνα, αν χάνω, δεν μπορώ καζούρα. Παθαίνω ένα ψηλό αμόκ. Να ξέρεις. Όχι, όχι. Εγώ και τη δέχομαι και τη δίνω. Ναι, ναι βέβαια. Σοφία. Παρακαλώ. Σήμερα έχει και Γαλλία. Έχει ένα Αζέ Λιόν. Έχει μπορείς... και Γαλλία, ναι. Βέβαια, έχει και Αγγλία. Θέλω να μου πεις στη Γαλλία το Αζέ Λιόν. Στην Γαλλία, Γαλλία θέλω να μπει στην Goldbet. Μάλιστα, στην ναι. Αυτή, ναι. Ναι, ναι. Τι. Και να μου πεις πόσο δίνει το διπλό της Λιόν. Το διπλό της Λιόν το δίνει 1.56. Μάλιστα. Και ο αγώνας ξεκινάει στις 8 η ώρα. Ένα σημείο ψάχνω ακόμα για το 4.56 μου, να ξέρεις. Και ο αγώνας ξεκινάει στις 8 το Αζέ Λιόν. Ναι, ναι. Στις 8 η ώρα. Με πολλά ειδικά στοιχήματα, να το πούμε και αυτό έτσι. Διπλό και όλο παίχτηκε λίγο. Με πολλά ειδικά στοιχήματα, ναι, βεβαίως. Μπορείς να παίξεις, να διαλέξεις ό,τι θέλεις. Ναι, έχει πολλές επιλογές. Δεν είναι δηλαδή μόνο το άσοχη 2. Όχι, βέβαια. Έχει πολλές επιλογές. Έχει ασιατικό handicap. Έχει πολλά. Έχει επίσης μπάσκετ σήμερα. Για κάποιοι έτσι που παρακολουθούν αγωνιστικά. Και κάποιοι πάρα πολύ ασχολούνται με τα πάντα. Έχει Γαλλία. Έχει τα προκριματικά του Eurocup. Έχει αρκετά πράγματα και σήμερα. Και επίσης τρέχει και προσφορά. Για τους εγγεγραμμένους χρήστες να τονίσουμε. Κατάθεσης. Όσοι λοιπόν έχετε λογαριασμό στην Goldbet μπορείτε να μπείτε και να ενημερωθείτε. Όσοι δεν έχετε, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κάνετε γρήγορα την εγγραφή σας εύκολα και γρήγορα. Εμένα χθες δύο φίλοι μου κάνανε εγγραφή στην Goldbet για περιπάτου. Χωρίς να έχουν γνώση καμία από τα ίντερνετ και από αυτά. Μπήκαν μέσα, τους καθοδηγεί τόσο ωραία το σύστημα. Είναι εύκολο, ναι. Η εγγραφή είναι αρκετά εύκολη. Η ταυτότητά τους, τα αληθινά τους στοιχεία, η ταυτοπροσωπία τους, μια απόδειξη της ΔΕΗ ή οτιδήποτε άλλο κινητού. Και είναι έτοιμοι να μπουν στο μαγικό χώρο των στοιχημάτων. Επίσης, του τζόγου, να πούμε ότι σήμερα. Του Ολέθρου ή του Θριάμβου. Έχουμε μηδενική κανιότητα και στο παιχνίδι Liverpool Chelsea που ξεκινάει 10 παρατέταρτο. Ναι, είναι κύπελο αυτό. Ναι, ναι, είναι Αγγλία ή FL κύπελο. Μάλιστα. FA κύπελο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο θεσμό. Οι Άγγλοι τον έχουν σε ίδια σχεδόν αντιμετώπιση με την Premier League. Επειδή με κυνηγά με το 4-5-6. Ανελαίτητα σε κυνηγά. Δεν θα λοιπόν πιαστεί το δικό μου 4-5-6. Δεν θα την πούμε εβδομάδα το πιάσα. Ναι, ναι, μία φορά. Τώρα θα το γράφω εδώ. Δεν ξέρω τι να πιάσει. Ναι. Και όχι μία και είχα και πεντάδα που ναι, με πούλησε τότε. Δε, δύο σε μια μέρα. Δεν θα λε είχα πεντάδα με πούλησε τότε. Ναι. Εξάδα έπιασε μία φορά. Ναι. Πάμε λοιπόν. Πε ότι. Πάω Βιγεράλ. Δεν θα γίνει ποτέ το παιχνίδι. Δεν θα μπουν μέσα να παίξουν. Ωραία. Ισοπαλία. Εντάξει. Είναι από αυτά που όταν περνάνε τη σέντρα πανηγυρίζουν ότι βάλανε γκολ. Είναι με γιάρδε. Σκοράλουνε, ναι.
Διζόν Λιόν, διπλό και over 2,5. 2,20 μας δίνει η Goalbet εδώ. Φορτούνα Ντίσελντορφ Λεβερκούζεν, διπλό στο 1,86. Πάρα πολύ ωραίο σημείο. Πάρα πολύ ωραίο σημείο. Μάινς Βόλφσμπουργκ, άσος και 2,51. Είδα τη Βόλφσμπουργκ στο προηγούμενο παιχνίδι. Ήταν μια ποδοσφαιρική κωμωδία. Θα ποντάρω στην τραγωδία κωμωδία που ονομάζεται Βόλφσμπουργκ. Κόντρα θα την. Θα πάω δηλαδή. Θα κοντράρω τη φόρμα της. Gladbach Eintracht Frankfurtis, άσος στο 1,91 που η Gladbach με πλήρωσε την προηγούμενη εβδομάδα. Πάντα θα τιμάς ομάδα που σε πλήρωσε. Είναι και, σαν το νούμερο στη ρουλέτα. Μόλις φεύγει το νούμερό σας, τα πρώτα χρήματα που θα βάζετε θα είναι στο ίδιο νούμερο, να το τιμήσετε. Ναι. Και επίσης, ένα ακόμη παιχνίδι που δεν θα γίνει ποτέ. Θα γίνει σέντρα. Χειροκροτήματα Κοσμάκης. Στο 20 Σπόρια, στο 25 Μανάδες σπίτια. Ποιο μαστάβο, είναι συγκεκριμένος. Ναι. Κάλιαρη Σαμπτόρια. Κάλιαρη Σαμπτόρια είναι ένα μάτς το οποίο θα παίξουν ποιος φταίει. Ποιος θα ξυπνήσει πρώτος. Ναι. Η δικιά μου πρόταση είναι μη το ακουμπάτε ποτέ. Επειδή ακούστε εγώ βλέπω, και το Σταύρο λοιπόν. Ναι, εγώ βλέπω αυτό το πράγμα να είναι το πιο βαρετό πράγμα που θα συμβεί στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Φίλε, το Κάλιαρη Σαμπτόρια, οι ίδιοι οι παίκτες μπορεί να θέλουν να φύγουν. Να σκέφτονται κάτι άλλο. Έχω μια δουλειά, αν τι έγινε τώρα, την μπλέξαμε εδώ πέρα και αυτά. Ναι. Ωραία. Στη Σαρδινία. Χίρε, να τελειώσουμε. Ωραία. Έχουμε και λέμε, παραλαμβάνω. Διπλό και over λέει. Αυτή τη στιγμή με ενημερώνει ένας μηνυματικά, μπαίνω σφήνα ανάμεσά σου, ο οποίος είναι γνώστης και λάτρης του στοιχήματος. Ναι. Τελευταία φορά που έχασε ήταν χθες, χάνει κάθε μέρα ο άνθρωπος. Και χωρίς τσίπα πρέπει να δώσει προγνωστικά. Ναι. Θα τα μεταφέρω. Βασιλιά των Beach Bar της Χαλκιδικής. Ναι. Λοιπόν, τα προγνωστικά του είναι Μπενφίκα και ΑΕΚ. Που να ξέρει ότι η ΑΕΚ αναβλήθηκε και δίνει στον κόσμο ΑΕΚ ο άνθρωπος. Ναι. Να ξεφτυλιστούμε εμείς. Ναι. Έτσι. Σελάκι. Αναβλήθηκε, φίλε μου. Η γνώση είναι δύναμη. Διάβαζε. Η ενημέρωση είναι ταχύτατη. Δεν ξέρεις μόνο τα τένις. Υπάρχει και άλλη εξέλιξη. Συνεχίστε. Ωραία. Επαναλαμβάνω λοιπόν. Λιόν διπλό και over. 2-20. Χι το Ατλέτικο Μπιλμπάου Βιγιαρεάλ που δεν θα περάσει κανείς τη σέντρα. Μην τα δεις βιαστικά, να τα γράφουμε. Κάποιος τα σημειώνει. Ναι. Ναι. Ωραία. Εγώ δηλαδή τα σημειώνω. Ναι. Για να κοιτάξω. Φορτούνα Ντίσσελ Ντορφ Λεβερκούζεν διπλό. Μάινς Βόλφσμπουργκ στο 2,51 ο άσος. Δεν είναι ένας άσος 1,80. Εμένα, φίλε, η Μάιντς είναι ομάδα που με βγάζει μια εμετική διάθεση. Ναι, εμένα η Βόλφσμπουργκ. Εντάξει. Την κυνηγάω. Ωραία. Εγώ στη ζωή μου Μάιντς, Θέλτα, Ηρακλή και Λάρισα δεν τις έχω πιάσει ποτέ. Ποτέ. Ποτέ, ρε φίλε. Όταν με ρώτησε κάποιο πότε θα το κάνουμε αυτό, έτσι, ναι, το λέω, άλλαξε τον τόνο. Στο πότε. Mm. Ποτέ. Ποτέ. Ναι. Και άσο η ιστορική Gladbach και βέβαια χ το Κάλιαρη Σαμπτόρια που δεν θα παιχτεί ποτέ. 4-5-6. 4-5-6. Ναι. Πόσα, 22 ευρώ. Όχι, 25, έβαλα 4 ευρώ στην. Α, έτσι, ανέβηκε. Εντάξει. Ανέβηκε. Είδες, είδες, λίγο κάνουμε παρέα, ναι, περισσότερο και τσακ τσακ 10% ανέβηκε. Εγώ. Εγώ δεν είμαι εγωιστής. Έτσι, έτσι πρέπει να είναι. Αν έχει λογική αυτό που λες, βέβαια, δεν θα με κάνουν διαφορά τα 4 ευρώ. Βέβαια, φίλε, γιατί ναι, θα το πάρω. Άμα κάτσει ξανά, θα το πάρω όλο μαζί του. Πάμε για 2000 και με 22. Απόδοση 200 φορές τα λεφτά μου. Όχι, 100. 100 φορές τα λεφτά μου. Εντάξει, πες μου. Μου αρέσει ότι στοιχηματικά εσένα σε ενδιαφέρει η διαδρομή. Ναι. Σε ενδιαφέρει αυτό να παλεύεις από το ένα μάτς στο άλλο, ναι, να πηγαίνεις ναι, εκεί, εγώ να νιώθεις αυτή την ένταση τη στιγμή. Θα καταλάβεις και την επαγγελματική μου ιδιότητα. Εγώ θα είμαι σε υπολογιστή. Καταλαβες. Θα βλέπω. Θα έχω εικόνα, θα περνάει η ώρα μου με κάτι άλλο. Εννοείται ότι είναι το πιο ωραίο στοίχημα μάτς που το βλέπεις μπροστά σου και έχεις άποψη. Ναι, εκεί έχουμε και το live. Εκεί, στο live γίνεται. Φίλη μας Σοφία, στο live δεν γίνεται οργασμός στην Goalbet. Εντάξει, ναι. Είναι το καλύτερο. Βλέπεις τον αγώνα και ποντάρεις ταυτόχρονα. Έχεις άποψη συγκεκριμένη. Πήγες εκεί που έλεγες ότι πήγες, άρα προφανώς ξεκίνησε το στοίχημα. Κάτι έγραψε. Είπα, πήγα εκεί που είπα ότι θα πάω. Εκεί που άκουγες, που σου μιλούσες έξω με τη Μαϊλή. Ναι. Άρα έπιασες μια τετράδα. Α, η τετράδα δηλαδή με πήγε εκεί που πήγα. Πώς αλλιώς θα πας εκεί. Ναι. Ακολούθησα τις συμβουλές σας λοιπόν. Ναι. Και έτσι πήγα κι εγώ ένα ταξίδι. Στο Μονακό. Για να λέμε έτσι, γιατί εδώ τι δίνουμε, το αποτέλεσμα τι δίνει, ταξίδι, ο καθένας ό,τι θέλει. Φυλακή. Γράφει ένας όθωνά μου και σοφάκι. Να δώσουμε συγχαρητήρια στο Βασιλιά για τη χθεσινή τριάδα, την οποία ναι, μεν δεν μπορέσαμε να οχταπλασιάσουμε τα λεφτά μας, αλλά έλεγε ο cash-out τα διπλασιάσαμε. Α, ευχαριστώ. Μπράβο τον άνθρωπο, είναι σωστός. Ναι, εγώ πήγα να το κάνω το cash-out και δεν μου το έδωσε, είναι η αλήθεια. Στο 1-0 της Εσπανιόλ, που είναι και 1-0 νωρίς-νωρίς, η Sociedad, αν μου δίνε από τα 4 εκατοστάρια τα 3 τα έπαιρνα, δεν μου δίνε τίποτα.
Το χασάω, τι είπαμε, θα το έχετε μέσα στη ζωή σας, όλοι οι παίκτες. Κλείνεις και στην κεριότητα. Το κεριότητα με το κασάω τι είναι. Κερδίζεις στο κομμάτι υγείας. Προσωπικής σου υγείας. Γιατί όταν φτάνεις στο 89 και στο 90 θα επαναλαμβανόμαστε να γίνουμε κουραστικοί για να τα εμπεδώσουν όλοι οι παίκτες. Δεν περνάνε εκείνα τα λεπτά όταν θέλεις από το 88 να σφυρίξει αυτός ο διαιτητής με τα μαύρα. Δεν περνάνε. Πώς θα γίνει. Είναι η ώρα χρόνος. Κοιτάς το ρολόι και δεν έχει αλλάξει δευτερόλεπτο. Και μας επαναφέρει στην κουβέντα που είχαμε για τα εξώφυλλα. Ναι. Επικότερο εξώφυλλο από το Ιρουρέτα ή Κατσαβάκης για την Καβάλα δεν υπήρξε ποτέ. Τι έκανε? Ιρουρέτα ή Κατσαβάκης. Ιρουρέτα ή Κατσαβάκης. Ιρουρέτα ήταν της Λακορούνια που τους είχε φτάσει. Α. Ναι, Ιρουρέτα ή Κατσαβάκης. Η Λακορούνια η οποία είχε ένα βαζιλιάνο μάγο, ο οποίος άκουγε στο όνομα κύριε Σταύρο. Mm. Πώς το λέγανε το μάγο της Λακορούνια? Το Βαλερόν. Όχι, μάγος. Όχι, Ισπανός. Βαζιλιάνο λέω. Ο Βαλερόν ήταν Ισπανός. Εντάξει, ο αρχηγός του, ναι. Φίλε Πεχτάρα. Ο μάγος Βαζιλιάνος στη Λακορούνια ήταν ο Τζαλμίνια. Μάγος κανονικός. Ναι, ναι, Πεχτάρα. Άστα. Μαδάρα είχαν τότε. Ρε. Μαδάρα. Μόνο. Ήταν σταθερά στο Champions League για μια τριετία, τετραετία. Έχει το, ένα σκορ μαγικό με τη Μαρσέιγ, ένα 8-3. Έχει και ένα με την, που χάσαν 4-0 και 5-0 τη Μίλαν. Μίλαν. 4-1 πέρα και είχαν χάσει 3-0, 4-1 και είχαν κάνει τέτοια και πέρασαν. Ναι. Ναι. Πάρα πολύ καλή ομάδα. Βέβαια η Λακορούνια. Και μετά ισοπεδώθηκε. Και μετά, μετά δεύτε, έγινε ομάδα σανσέρ. Ναι. Ήταν σαν την Παναχαϊκή της δεκαετίας 70-80-90. Αλφα εθνική, β' εθνική. Πού δουλεύουμε φαΐ τώρα? Σήμερα θα δουλέψουμε σε τοπικό, τοπικό, ναι, συγκεκριμένο καφεουζερί εστιατόριο, ναι. Λεπαντελέ με καινούργιες γεύσεις, ναι, και άλλα. Καινούργιες γεύσεις. Πρώτον έβαψε το μαγαζί. Έτσι ξεκινάμε από τα πολύ βασικά. Έτσι το έφτιαξε, ναι, και πλέον αγγίζει την τελειότητα. Ναι. Κλείστε τραπέζι, δεν θα προλαβαίνετε. Ο χαμός του χαμού σήμερα, γιατί έχουμε και το Πάο Κάρης. Έτσι, δηλαδή έχει μιλάμε. Έχει τηλεοράσεις, τα δεν αποτιμάσει τη μαγαζάρα. Δύο τηλεοράσεις, αν έχει κανένα σε μία από το σπίτι του, ας τη φέρει εκεί να τη βάλουμε από την άλλη πλευρά. Επειδή είμαι ανθρώπινο, πώς θα πάω στο εξοχικό του, είστε. Πάνε μία τηλεόραση στον Λεπαντελέ. Μπρίζες έχει. Πάρε και να πωλήσει. Μπρίζες, να σε πω την αλήθεια, ένα ηλεκτρολόγο θα χρειαστεί. Αλλά τα εδέσματα είναι μαγικά και η καθημερινότητα είναι υπέροχη. Γιατί ρέει το χρήμα, φίλε μου. Υπάρχει άπλα από όλου. Ναι, δηλαδή εκεί ντρέπεσαι να βάλει το χέρι στην τσέπη. Μαλώνουν ποιος θα σε πρωτοκεράσει. Ναι, μαλώνουν. Έχω την εικόνα τώρα. Ναι, κάντε. Ακριβώς την αντίθετη. Αυτό. Δηλαδή, τα πεντακοσάρικα εκεί κάνουν, εκεί είναι ο χώρος τους. Εκεί στεγάζονται. Ναι. Φαντάζομαι. Τώρα το έκανα εικόνα. Θα πάμε εκεί μια βόλτα μετά. Λες να εμφανίσουμε ένα πεντακοσάρικο εκεί. Τώρα θα πάμε εκεί μετά, μόλις τελειώσουμε. Θα πάμε να πέσουμε. Θα πάμε να κάνουμε ούζο light. Ούζο light, ναι. Δεν, εγώ με αγώνα δεν πίνω. Εκεί ξέρεις, παραγγέλνεις όσο θες. Λες, κάνε με ένα ούζο τον 12. Κάνε με ένα ούζο τον 38 ευρώ. Κάνε με ένα ούζο όσο θες. Και επειδή είπαμε ότι ο επιχειρηματίας είναι ξεχωριστός, ναι, κρίνει και αποφασίζει τις τιμές με βάση την οικονομική σου κατάσταση. Ναι. Σε βλέπει δηλαδή και θεωρεί ότι είσαι φτωχός. Ναι. Έτσι. Φτωχός, χωρίς αγωγικά. Φτωχός, κανονικά, μην φτιάχνουμε τις λέξεις. Ναι. Και είναι ο λογαριασμός 26 ευρώ. Ναι. Σε λέει 18. Ναι. Έτσι. Έτσι. Ναι. Σε βλέπει και θεωρεί ότι είσαι σε άρχουσα τάξη. Ναι. Εκείνο ο λογαριασμός 65 ευρώ. Ναι. Θα σε πει 88. Ναι, έτσι. Έτσι είμαι, παιδί μου. Έτσι. Δεν έχει τιμές. Ο τιμοκατάλογος είναι σχετικός. Ναι. Δεν παίζει κανένα. Α, δεν έχει τιμοκατάλογο, κάτι σκεφτώ. Όχι, δεν έχει. Δεν έχει τιμοκατάλογο. Μην τα χοντρένουμε πολύ. Δεν έχει τιμοκατάλογο. Αλλά είναι σωστότατος με την εφορία. Τα πάντα κόβει, δεν αφήνει τίποτα. Ναι. Μπορεί να μην έχει και ταμιακή. Και ζούμε στιγμές απίευου κάλους. Ωραία. Σοφάκι. Οπότε ΠΑΟΚ λοιπόν σήμερα, μην ξεχνάτε, ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ σας το λέω, ναι, φτιάξτε λίγο τα μυαλά σας, έτσι, και πάτε και παίξτε τα λεφτάκια σας. Ναι. Μην τα κρατάτε, πολλαπλασιάστε τα. 35% τα λεφτά δίνει Goldbet. 35, άσο, άσο, 90%, βάλτε τα λεφτά. Μην αύριο παλέτε συγχαρητήρια και μπράβο, αλλά δεν το, ναι, παίξαμε. Ναι. Τίποτα, πάτε, βάλτε τα λεφτά, απλά πράγματα. Ναι. Σοφάκι, μίλα μας για Goldbet. Εντάξει, πιστεύω να θα ακούσουν και σήμερα. Έτσι από στην Goldbet. Θα φάνε γλυκό ψωμί. Στο παιχνίδι. Θα φάνε. Αν βέβαια δεν σε ακούσουν, εντάξει, θα συντονιστούμε όλοι εδώ, στο Λίμπερο. 107,4 να ακούσουμε Σταύρο. Εννοείται. Εντάξει, μετά... Θέλω πολύ να ακούσω. Γιατί με βάζουν η μετάδοση την ώρα του αγώνα. Εντάξει. Η Goldbet. Είναι ωραίο, εντάξει, γιατί. Θα ακούς παράλληλα
Ναι. Και λες, όπα. Δηλαδή, σε καταλαβαίνει κάποιος από τη φωνή. Κάποιος που σε ξέρει χρόνια. Κάτσε να δώσουμε και κάτι και κεντρικά χαιρετίσματα. Πες μου, Σοφία, συγγνώμη. Όχι, όχι, πώς πω, όχι. Θα πω μετά. Κεντρικά χαιρετίσματα σε χαρά. Χαρά. Α, ναι. Την είδα σήμερα τη χαρά. Α, την είδες. Είμαστε μαζί. Μπράβο. Την είπα να έρθει, αλλά δεν ήθελε. Εντάξει. Χαιρετίσματα στη χαρά. Μπράβο. Υποσχέθηκε ότι θα έρθει σε μια εκπομπή να μας επισκεφτεί. Σε χαρά. Να δώσουμε χαιρετίσματα σε Κίμωνα. Ναι. Ο οποίος έχει εξελίξει πλέον το όλο του ταξίδι σε άλλο επίπεδο, δεν δουλεύει καθόλου και πληρώνει αποκοπή μόνος του. Δηλαδή μπαίνει μέσα. Ναι, αυτό κάνει ο Κίμωνας, έχει πάει σε άλλο επίπεδο το όλο του ταξιτζί. Ναι. Αγανάκτησε επειδή μπήκανε 4 πελάτες, όλοι από 3,5 ευρώ. Ναι. Γιατί μέσα στο μυαλό του είχε κάνει εικόνα ότι οι πελάτες θα μπαίνουν μέσα και το δίνουν από 200 ευρώ καθένας. Ναι. Δηλαδή μπαίνει μητροπόλεις ο άλλος και τον λέει, ας υποθέσουμε, τούμπα. Ναι. Τούμπα 4,5. 4,5, 5, ναι. Ο Κίμωνας έχει μέσα στο μυαλό του ότι θα το δώσει 200 ευρώ, κράτατα. Κράτατα, ναι. Ναι. Μόλις τρώει όμως το φουσκέτο που του δίνει ο άλλος 5 ευρώ, κάνει 4,60 και περιμένει 40 λεπτά, ναι. Καταλαβαίνει με τι έχει να κάνει. Ναι. Έτσι. Και αποφάσισε λοιπόν, διάλεξε το δύσκολο δρόμο του κλεισίματος του ταξί, ναι. Ενώ δουλεύει για να δείξει καλό χαρακτήρα στο οικογενειακό του περιβάλλον, ναι. Έτσι, ναι. Και πάει και πληρώνει από την τσέπη μου το ταξί. Θες να κάνουμε μια σύμπραξη, να βάζουμε όλοι λεφτά για το ταξί. Ναι, όχι, όχι, εντάξει. Καλύπτεται. Πώς είναι το ένσημο 35? Όχι, είναι τα έξοδα την ημέρα από ό,τι με είπε, δεν έχω γνώση τα αντικειμένα, τα μεταφέρω. Άμα σου πει 200 ευρώ, σε τρώει. Είναι 70 ευρώ, με είπε όλα μαζί. Αλήθεια σου. Όλα μαζί. Αλήθεια σου. Όχι, δεν λέει ψέματα. Αλήθεια σου. Αλήθεια σου. Σοφάκι, κάτι έρχεσαι να με ακούς το. Ναι, είναι ωραίο γιατί κάποιος που σε ξέρει και καταλαβαίνει πλέον όταν μεταδίδεις αγώνα του πάω, καταλαβαίνει από τη φωνή σου ότι. Αν είναι δύσκολα, ναι. Οπότε ταυτόχρονα ποντάρει και στο live της Goldbet. Όχι, μετά δεν ακούμε σε ψέματα. Θα βάλεις ακουστικά μια φορά την ώρα του αγώνα, να σπάσω τα νεύρα σου. Να καταλαβαίνεις τι τραβάω. Θα σε ακούσω σήμερα. Σήμερα θα είμαι εκεί στη Σουητίτσα δίπλα στον Ιβάν μας. Ωραία. Καλά που μας ενημερώνει η ΠΑΕΠΑΟΚ μέσα από το app της. Ραντεβού σήμερα στην Τούμπα στις 7, εισιτήρια από 10 ευρώ μας ενημερώνει. Αυτό με την ώρα δεν το έχω ποτέ εγώ, δεν ξέρω πότε παίζουμε. Ναι. Μόνο τη μέρα πετυχαίνω. Και πηγαίνω. Φίλος μου μηνυματικά με ενημερώνει. Ότι πραγματικά στην Παναγία Σουμελά, αυτό που λέγαμε χθες, ναι. Για να συνδέσουμε τα προηγούμενα με τα επόμενα, υπάρχει αυτό, πώς το λένε, η δωρεά, ναι. Του κυρίου Άκη Τσοχατζόπουλου και του κυρίου Βασίλη Παπαγεωργόπουλου. Έτσι, και υπάρχει και ένας κενός χώρος δίπλα για να κάνουν κάποια άλλη δωρεά. Έρχονται καινούργια άτομα, άγιοι άνθρωποι και άγιοι άνθρωποι. Μπράβο τους. Δίνουμε σκητάλη στον Γιώργο Ζαγόρα. Εμείς ραντεβού αύριο στις 2 με τον Βασιλιά και το Σοφάκι, το οποίο μου το αγχώνει τελευταία. Φυσικά. Και την Goldbet, βέβαια. Εδώ, παρέα κάθε μέρα. Που είναι, είμαστε υπό τη σκέπη της αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να είσαι πιεσμένη στη ζωή. Μόνιμα. Αλλά είναι συνηθισμένο αυτό. Είδες. Όχι, είναι συνηθισμένο. Είναι ωραία εβδομάδα αυτή για εμένα, ξέρεις. Και η επόμενη. Είναι ωραίες εβδομάδες. Στα μπουζούκια θα πάζε που ήρθε να κλείσει το τραπέζι. Την Κυριακή. Ναι, στα μπουζούκια δεν ήρθε να κλείσει το τραπέζι. Τι έγινε. Εγώ είπα, αλλά δεν ξέρω τι απάντηση πήρα. Εγώ είπα. Έτοιμη. Έτοιμη είμαι. Δεν είσαι ποτέ έτοιμη. Εκείνη τη μέρα θα ξανατσεκάζει. Να ξέρει, εμένα θα ακούσει. Θέλει να βγαίνει μαζί με την τραγουδίστρια. Τι θέλει. Όχι, εντάξει. Είπαμε. Όχι. Εμεί έχουμε τραπέζι πάνω στην πίστα. Είμαι απλό άνθρωπο, δεν θέλω τέτοια πράγματα. Έχουμε. Και εμεί αυτή είναι η γνωστή μου γυναίκα. Όχι ο δικό σου, ο άλλο. Ναι, τον Μουσόν. Τον Μουσόν που με βάζει πάνω στο τραπέζι. Από τις 9 μουσες ξέρεις δύο. Δύο, αν μου πεις από τις 9 μουσες. Η Γιώτα και τα Σούλα. Που με βάζει και με το που καθόμαστε γίνεται blackout και τρώμε όλο το χρέωμα από το μαγαζί. Τι να κάνεις. Οι κάλτσες. Πάμε! Ζαγόρας ακολουθεί. Να είστε καλά.